Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας πω είναι η γενέθλιά μου. Yay! Και σήμερα όπως είπα στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι θα δείξω ότι έβγαλε το PlayStation. Καινούργια πράγματα. Έβγαλε Rabbit. Αυτό σημαίνει πως έβγαλε φίλτρο να πηδάς πιο ψηλά. Spider-Mite. Δεν ξέρω ποιο είναι. Εξυπηρεμένο. Και Guardian μέχρι στιγμής. Αυτά είναι τα X. Δεν ξέρω τι είναι. Μερικοί να πως μας δίνουν και ψάρι. Οπότε έχει βγάλει και άλλα πράγματα και άλλα λουλούδια, όπως αυτό εδώ, αυτό, διπλό χορτάρι, αυτό μέχρι στιγμής. Δεν έχει βγάλει κι άλλα, όπως αυτό λέει τουλίπ, οπότε είναι τουλίπ. Τι άλλο έβγαλε? Ναι, έβγαλε και πολλά blocks, όπως το Red Sun που είναι πορτοκαλί, αυτό που είναι το πιο σκληρό Sandstone, αυτό περίπου είναι, και αυτό είναι είχε κανονικά εδώ ένα creeper, αλλά δεν. Ένα καινούριο φως, να σου το δείξω. Να δείτε. Είναι πάρα πολύ ρωτιστικό για το Minecraft. Τώρα για κάποιο λόγο είναι το αγαπημένο μου. Έχει βγάλει περισσότερα blocks εδώ. Αυτά τα τρία. Και έχει βγάλει ακόμα τρία. Το Baguette Ice που είναι επίσης καλό, γλιστράει πολύ αυτός ο πάγος. Καινούριο Dirt που αυτό δεν με νοιάζει, είναι μόνο στη βάση. Και αυτό που ήθελα πάντα, το Slime Blocks. Πρώτα είναι καλό επειδή όταν τρέχει κάποιος δεν μπορεί να τρέξει τόσο γρήγορα, οπότε θα ήταν καλό για εκεί. Και μπορείς, τώρα θα πάω κάπου ψηλά, αρκετά ψηλά, θα σου πω, και θα πηδήξω από εδώ. Να, γι' αυτό αρέσουν πάρα πολύ τα slime blocks. Εντάξει, τι κάνω, είναι τέλειο, είναι σαν τραμπολίνο. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, να κάνετε update. Δεν έβγαλε κι άλλα, έβγαλε τα φίλτρα που σας είχα πει, καινούργια books, με έβγαλε περισσότερα φαγητά. Και τώρα πώς λέει, το SIP σου δίνει και κρέας, έβγαλε περισσότερα ψάρια. Έβγαλε αυτά εδώ που μας δίνουν το Guardian. Εδώ δεν έβγαλε κάτι, δεν έβγαλε κάτι. Εδώ είναι πει. Οπότε ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και χρόνια πολλά. Και το προηγούμενο βίντεο ελπίζω να σας έχει βοηθήσει. Γεια σας.